Λοιπόν, αυτό είναι για την ξαδερφούλα μου, για την Ρία. Meine Cousinchen Riachen. Ρία, ήθελα να σου πω και να σου πω ένα ευχαριστώ με αυτό το βίντεο για όλα αυτά που έχεις κάνει για μένα και δεν ξέρω πώς να σου ευχαριστήσω. Du warst immer für mich da, ob es mir gut ging oder schlecht, du warst immer in den schlechten Zeiten da, auch wenn ich dich sehr oft vernachlässigt habe. Σε παράτησα έκανα μαλακία, δηλαδή 2 φορές σε παράτησα για άλλους και δεν θέλω αυτό να ξαναγίνει και συγγνώμη που σε έχω πληγώσει τόσες πολλές φορές. Να ξέρεις ότι σε αγαπάω και είσαι sehr wichtig für mich, δεν θέλω να σε χάσω ποτέ. Δεν μπορώ να ξεχάσω τις ωραίες στιγμές που έχουμε περάσει μαζί. Μου βοήθησες να χωρίσω, να φύγω από το Μαλάκα, ήρθα εκεί, μου βοήθησες να βρω σπίτι να κάνω. Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω, σε αγαπάω πάρα πολύ και δεν μπορώ χωρίς εσένα. Είσαι meine beste Cousine, die ich habe και καλύτερη Xavier und meine beste Freundin dazu und Cousinchen. Also ich habe dich sehr lieb, dich und dein Bruder auch, Lucky, ich habe euch beide sehr lieb. Und ich will euch nicht verlieren. Ich will mich bei euch entschuldigen für all das, halt, was ich euch getan habe, dass ich so schlecht zu euch war. Aber ich war halt blind und ich habe das vor Liebe gemacht und das wollte ich nicht. Ich habe das nicht mit Absicht gemacht, euch zu verletzen. Απλά να ξέρεις ότι σε αγαπάω, Ρία μου, και δεν σε ξεχνάω ποτέ, πάντα σε σκέφτομαι. Σε αγαπάω πάρα πολύ. Να το ξέρεις αυτό. Πιστεύω και εσύ να μου αγαπάς πολύ. Τι να πω άλλο γαμώτο. Με κόβει δικτύν. Αν δεν είχα εσάς θα ήμουν ένα 0. Θα ήμουν ένα 0 χωρίς εσάς. Ich wäre gar nichts. Also mein Leben ohne euch hat keinen Sinn. Ihr habt mein Leben. Με κάνατε από το 0, με κάνατε να ανεβάσετε ψηλά. Από εσάς έχω πάλι self-vertrauen και αγαπάω και τον εαυτό μου. Με είχατε μειώσει τόσο πολύ και μείωνα και εγώ τον εαυτό μου. Και εσείς με κάνετε, με ανεβάσατε, με κάνατε, ihr habt mich zum glücklichsten Menschen gemacht. Τι να πω άλλο γαμώτο. Αυτά, ότι σας αγαπάω και δεν θέλω να σας χάσω ποτέ, γιατί χωρίς εσάς θα χαθώ κι εγώ, αυτό να το ξέρετε, και δεν πρόκειται να ξαναμαλώσουμε για κανέναν άντρα, για καμία πούτσα, να το ξέρετε, σας αγαπάω πάρα πολύ, ich habe euch echt ganz doll lieb und ihr fehlt mir, αν δεν ήταν, ich wäre vielleicht immer noch in eurer Nähe. Απλά η μοίρα δεν το θέλει να μένουμε μάλλον μαζί, μας θέλει μακριά. Να ξέρετε dass ich euch vermisse und αν δεν είχα εδώ meine Familie, να ξέρετε ότι θα ήμουν ακόμα εκεί πέρα. Αυτό να το ξέρετε. Θα ήμασταν ακόμα μαζί, κοντά. Όμως ήρθε ένας μαλάκας και μας χώρισε εμάς. Εγώ δεν νομίζω να γυρνούσα πίσω, γιατί περνούσα καλά. Και όπου περνάω καλά, εγώ δεν φεύγω. Όμως μας χώριζε, μάλλον η μοίρα δεν το θέλει, κατάλαβες. Η μοίρα δεν το θέλει να είμαστε μαζί, μας θέλει από μακριά. Εύχομαι κάποτε να είμαστε πάλι κοντά τουλάχιστον, γιατί δεν έχω άλλον κανέναν εδώ πέρα, δεν έχω κάποιον να μιλάω, να λέω με προβλήμα. Μιλάμε στο τηλέφωνο, okay, macht mich glücklich, όμως άλλο από κοντά και άλλο από ερχόσουν σπίτι μου. Μπαίναμε στο chat, πίναμε μπέξ, κάναμε όλες τις μαλακίες μαζί τις κάναμε. Τέλος πάντων, ich habe euch sehr lieb, να το ξέρετε και δεν θέλω να σας χάσω. Σας αγαπάω ξαδερφούλα μου, σας αγαπάω πάρα πολύ. Και σου εύχομαι ό,τι το καλύτερο. Αξίζεις πάρα πολλά κούκλα μου.
Δεν θέλω να σε πληγώσει κανένας, μα κανένας.